Ο πρωτοπρεσβύτερος Χρήστος Κυριακόπουλος γεννήθηκε το 1951 στο περδικό Νέρη Γορτινίας του νομού Αρκαδίας. Από νεαρή ηλικία έδειξε την κλίση του προς τη μουσική. Πρώτος διδάσκαλός του στη βυζαντινή μουσική υπήρξε ο μουσικοδιδάσκαλος Δημήτριος Παναγιωτόπουλος Κούρος στη Ριζάριο σχολή, της οποίας την χάνει απόφοιτος. Αργότερα διήβρινε και ολοκλήρωσε τη μουσική του παιδεία στο Οδείο Αθηνών και στο Ελληνικό Οδείο. Είναι πτυχιούχος και διπλωματούχος της βυζαντινής μουσικής. Επίσης είναι πτυχιούχος της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχει διακονήσει το Ιερόν Αναλόγιον ως πρωτοψάλτης. Από 30 υπηρετεί ως εφημέριος στο Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Δημητρίου Κηφισιάς της Ιεράς Μητροπόλεως Κηφισίας, Αμαρουσίου και Οροπού. Υπηρέτησε ως καθηγητής θεολόγος στο Πειραματικό Γυμνάσιο Αναβρίτων. Διευθύνει την Σχολή Βυζαντινής Μουσικής της Ιεράς Μητροπόλεως μας, καθώς επίσης και την πολυμελή χοροδία Βυζαντινή Κυψέλη, της οποίας την χάνει ιδρυτής. Συνεχίζει αθόρυβα και συστηματικά την παράδοση των λειτουργών της Εκκλησίας μας, οι οποίοι με ζήλο και αυταπάρνηση δίδαξαν, κατέγραψαν και διέσωσαν μαζί με την ψαλτική μας τέχνη και τους θησαυρούς της δημοτικής μας μουσικής. Ασχολείται συστηματικά με τη μουσική λαογραφία και την καταγραφή δημοτικών τραγουδιών, κυρίως της Πελοποννήσου. Η Εταιρεία Πελοποννησιακών Σπουδών, της οποίας είναι μέλος και επιστημονικός συνεργάτης, εξέδωσε μελέτες του με καταγραφές δημοτικών τραγουδιών σε βυζαντινή και ευρωπαϊκή μουσική. Είναι γνώστης και διδάσκαλος του παραδοσιακού μουσικού οργάνου ψαλτήριων, το γνωστό κανονάκι. Έχει πραγματοποιήσει πολλές ηχογραφήσεις με εκκλησιαστικούς ύμνους, καθώς και παραδοσιακά τραγούδια. Αξιόλογη ηχογράφηση θεωρείται εκείνη η οποία πραγματοποιήθηκε μετά από έρευνά του για το θούριο του Ρίγα Βελεστινλή και την οποία εξέδωσε σε ψηφιακό δίσκο η Επιστημονική Εταιρεία Μελέτης Σφαιρών Βελεστίνου Ρίγα. Παρουσιάστηκε στο Βόλο με την ευκαιρία της συμπληρώσεως 200 ετών από το μαρτυρικό θάνατο του πρωτομάρτυρα της Λευτεριάς. Έχει ερμηνεύσει τον πρωταγωνιστικό ρόλο στο θρησκευτικό ορατόριο ραψοδία Κοσμάς ο Αιτωλός, σε μουσική Σοκράτη Βενάρδου και ποίηση Κώστα Χορεάνθη, το οποίο παρουσιάστηκε σε πολλές πόλεις της Ελλάδος. Άλλες αξιόλογες ηχογραφήσεις του σε μονοδιακή εκτέλεση, καθώς και με τη χοροδία Βυζαντινή Κυψέλη της Ιεράς Μητροπόλεως, συνοδεία παραδοσιακών λαϊκών οργάνων, θεωρούνται η ηρωική αντίλαλη του Μοριά, παραδοσιακά τραγούδια του γάμου και της χαράς, μνήμες του Μοριά, λεβέντικοι ρυθμοί και κυβωτός ασμάτων. Συνέθεσε, ενορχίστρωσε και παρουσίασε το βυζαντινό ορατόριο «Ύμνος της Αγάπης» σε στίχους του καθηγητού Ηλία Οικονόμου. Ο γνωστός φιλόλογος και μουσικολόγος κύριος Γεώργιος Αγγελινάρας γράφει για τον πατέρα Χρήστο. Ο πατήρ Χρήστος Κυριακόπουλος ανήκει στην κατηγορία των κληρικών εκείνων, οι οποίοι πέρα από τα ειδικά ιερετικά τους καθήκοντα, προσφέρουν και έργο πολύτιμο για τη διάσωση και διάδοση της εθνικής μας μουσικής. Το καλοκαίρι του 2010 ορίστηκε ως Γενικός Αρχιερατικός Επίτροπος της Ιεράς Μητροπόλεως Κηφισίας, Αμαρουσίου και Οροπού από τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κύριο Κύριλλο.